Είμαι η Εύα, εικονογράφος και συγγραφέας που ζει στην Ελλάδα. Συνήθως κάνω αυτά τα βίντεο στα αγγλικά, αλλά σήμερα θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε και στα ελληνικά. Παιδιά, έχουν περάσει εβδομάδες από τότε που εικονογράφησα τελευταία φορά, γιατί ήμουν τόσο πολύ αποσχολημένη με το παιδικό μου βιβλίο. Το τελευταίο καιρό έχω ένα δημιουργικό μπλοκάρισμα, οπότε πάμε να κάνουμε ένα γρήγορο σκίτσο μετά από τόσο καιρό. Όταν σταματάς να ζωγραφίζεις για λίγο, είναι τόσο δύσκολο να ξεκινήσεις ξανά. Και αυτή είναι μια σελίδα που είχα ξεκινήσει όταν έκανα το challenge με τα 365 καθημερινά σχέδια, το οποίο δυστυχώς δεν κατάφερα να τελειώσω. Και νομίζω έφτασα μέχρι την ημέρα 250. Σήμερα θέλω να γεμίσω αυτή τη σελίδα με ένα παραμυθένιο σκιουράκι, όπως βλέπετε. Και παιδιά, αν έφτασες μέχρι εδώ, μην ξεχάσεις να με ακολουθήσεις. Θα μοιράζουμε περισσότερες τέτοιες στιγμές μαζί για να ξεπεράσουμε μαζί αυτό το artist block. The struggle is real. Ωραία, τι τέλειο που βγήκε. Ωραία, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.